Από την επόμενη διαγωνιζόμενη περιμένω να μας ξεδιπλώσει κανονικά, λεπτομέρειες, οικογενειακά, μυστικά, τα πάντα όλα, διότι είναι η Γεωργία Μπαχούμη. Tell me what you really like. Baby, I can take my time. We don't ever have to fight. Just take it step by step. I can see it in your eyes. Cause they never tell me lies. I can feel that body shake and the heat between your legs. You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run. Yeah. Σας. Γεια σας! Τι κάνετε? Είμαστε καλά, εσείς? Καλά είμαστε κι εμείς. Πες τα όλα. Λοιπόν, προχώρησα πάρα πολύ. Τη ζωή σου. Ναι. Βρήκα και άντρα. Μη μου πεις. Πηγαίνω, δεν με θέλει πεθερά καθόλου. Γιατί δεν σε θέλει εσένα με πεθερά? Με θεωρεί δεύτερη. Τι? Και τώρα έχουμε ένα δεύτερο ραντεβού. Μένει και στην Εκάλη. Στα. Γι' αυτό. Με είδε την πρώτη φορά και του είπε ότι δεν μου αρέσει καθόλου, δεν μου αρέσει όπως δίνεται, τίποτα. Με θεωρεί δεύτερη. Και μου λέει... Αυτό που λέμε βασικιά στο My Style Rock. Ναι, δηλαδή. Ναι. Και μου λέει τέλος πάντων ο σύντροφός μου, σε παρακαλώ ρε Γεωργία, βάλ τα δυνατά σου. Ναι, εσύ γιατί γέρνεις. Ναι, βάλ τα δυνατά σου μου λέει. Ναι. Και βάλω τα δυνατά μου, για να δω πώς θα πάει. Στην Εκάλη πας στο σπίτι της. Βεβαίως, βραδάκι, θα κάτσουμε και για φαγητάκι. Ωραία. Θα πιούμε και το λικέρ μας. Καλό είναι αυτό, όμως σε δέχεται δεύτερη φορά. Δεν είπε, δεν θέλω δεν το ήθελε, επέμενε ο σύντροφός μου. Σ' αγαπάει ο σύντροφός σου. Δεν όμως, μπορώ να πω, δεν έχω παράπονο. Μπράβο ρε Γεωργία, αυτό είναι το... αυτά είναι τα σημαντικά. Εκεί θέλω να εστιάσεις. Ναι, ότι έχεις βρει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι στο πλάι σου. Ναι. Και σε στηρίζει. Ναι. Ε, ωραία. Λες να σε στηρίξουν και στη βαθμολογία τώρα. Για να δούμε. Ξαναδείς τι παρατήρησα. Τι Κατερίνα. Παρατήρησα ότι πήρες μια πολύ καλή βαθμολογία, εκτός από το δίδυγμο τέκνο και σία. Δεν πειράζει. Για να μας πούνε. Δεν σ' άρεσε το τέκνο και σία, ε. Αλφαέψιλον. Το κατάλαβα. Ναι, ήταν σαν εταιρεία, αλλά... Δεν πειράζει. Αλφαέψιλον, ωραίο. Κοιτάς εδώ ή εδώ. Κατερίνα μου. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνεις που κοιτάω. Καμιά φορά νιώθω ότι με κοιτάς και λες, Διονυσία, πες μας. Και λέω, μα συγγνώμη, εμένα δεν κοιτάς. Λοιπόν, μου αρέσουν σαν χρώματα πολύ και σαν υφές, αλλά είναι πολύ μουντή εικόνα το σύνολο όλο, σαν να σε έχει πνίξει λίγο. Το πράσινο από μέσα χάνεται το σακάκι. Η ζώνη αυτή δεν μου αρέσει στη μέση. Το παντελόνι θα το ήθελα ένα με δύο δάχτυλα λίγο πιο κοντό, γιατί όταν περπατάς νιώθω ότι θα το πατήσεις. Ναι, το έκανα για να δώσω ύψος. Okay, απλώς ένα τσάκ λίγο πιο κοντό. Αλλά... Γι' αυτό μου βάλες δύο, ότι με νιώθεις μουντί. Δεν έχω τελειώσει. Γιατί έχουμε καλά, ακριβώς αυτό. Ναι. Έχω βάλει ένα βελούδο κουστούμι, λες και είμαι Χριστούγεννα. Πάρα πολύ ωραία Χριστούγεννα αυτό, έχεις δίκιο. Δεν βλέπω λάμψη καθόλου. Με το βελούδο. Δεν φαίνεται, χάνεται πάνω από αυτό το... Θα το βάλω κάποια στιγμή, μην πάω στο νεκάλι, κάνει δεν κρύο. Είπα ότι το έχει συνδυάσει με κάτι... Κάτι πιο σκούρο και σε έχει πνίξει. Δεν ήθελα εγώ γενικότερα, επειδή έχω πολύ έντονα χαρακτηριστικά και ήθελα στο πρόσωπο. Ήθελα κάτι άλλο στο... Ήθελα να φέρω μονοχρωμία, γιατί το σκέφτηκα. Επειδή έχω πολύ έντονα χαρακτηριστικά και κάνω και έντονους μόρφασμους, είπα να παίξω σε μονοχρωμία και να βάλω και το μπλε, που δεν είναι αναμενόμενο με το κυπαρίσι για μένα. Και ορίστε, πολύ σε... Εάν έκανες μονοχρωματικό θα ήταν πολύ πιο ωραίο, νομίζω. Ναι, αγαπημού, η βάση μου. Αυτό, ας πούμε, είναι πιο ωραίο. Ναι, αλλά εγώ σας έχω πει ότι φέρνω μία πρόταση στην τηλεθεάτρια να συνδυάσει το κυπαρισί με το μπλε, που πολύ το φοβούνται πολλές. Αυτή είναι η πρόταση για τηλεθεάτρια, λοιπόν, το κυπαρισί με το μπλε. Μάλιστα. Το κρατάμε. Και το τσαντάκι, και το τσαντάκι πάει πολύ σετ με το σύνολο. Αυτό ήθελα ρε Χριστίνα μου. Έχει στηθεί μονοκόμματο. Μα αυτό έψαχνα. Έχει ντυθεί κυπαρίσι. Έλα. Όχι, ψέματα. Έλατο.
Διονυσία. Μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι, κάνει την Κατερίνα γελάω, συγγνώμη. Μου αρέσει πάρα πολύ το κοστούμι. Δεν βλέπω κάποια πρόταση. Βλέπω κάθε Χριστούγεννα κάποια να φοράει κόκκινο, πράσινο, μαύρο τέτοιο. Δεν είμαστε Χριστούγεννα. Ναι, το ξέρω. Δεν λέω ότι είμαστε Χριστούγεννα, λέω πότε το βλέπω εγώ. Μου αρέσει. Δεν βλέπω κάποια πρόταση. Και μην πάμε πάλι στα παλιά ότι όταν φέρνω εγώ σετ, αλλά τον μπλέκω με κάτι άλλο, μου λέτε έφερε ένα σετ. Αγάπη, πάω σε μια επίσημη εκδήλωση. Γιατί με νοιάζει εμένα που πάω στο μαγειρεύω. Ναι, αλλά το έχω χτίσει το σετ. Με ένα τέτοιο από μέσα που σου κόβει την κοιλιά, δεν το έχω ξαναδεί αυτό, που βλέπω δέρμα κοιλιάς εδώ ναι. Για μια και έχω ζώνη... βάλει ένα μπλε παλτό. Δύο. Εντάξει, ευχαριστώ. Λέγε βρε παιδάκι μου δύο αμέσως. Εντάξει, δεν βλέπει πρόταση. Εντάξει, εντάξει. Άστινα. Μα τι θα είχα πολλά να πω, αλλά όχι, όχι, όχι. Έλα, σε παρακαλώ τώρα. Όχι, όχι. Συγγνώμη, αλήθεια, σας σέβομαι πάρα πολύ, αλλά όχι. Μα όχι, δεν με σέβεσαι αν δεν μιλάς. Τώρα μην μου το κάνετε αυτό. Εντάξει, όχι, το ωραία, θα μιλήσω αυτό για σας. Ζήσουμε και τον ντύσιμό μας. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Δεν βλέπω κάποια πρόταση που θα δείξει σε κάποια τηλεθεάτρια. Α. Λοιπόν, φαίνεσαι πολύ, θα μπει πολύ, όχι, λαμπερή. Δεν μου αρέσει που φαίνεται η κοιλιά σου εδώ. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο κομψό, γιατί δεν μου κάνει αυτό κομψό. Πολύ κομψή. Μου είναι λίγο φαρδί το παντελόνι όπως το βλέπω από εδώ. Θα το ήθελα λίγο πιο στενό πάνω. Ακούω. Ναι. Η τσάντα είναι ίδια με το παντελόνι. Με αυτό έψαχνα να βρω. Αφού αυτό έψαχνες, τι να συζητήσουμε, δύο. Ένα λεπτό να πάω. Για βάλ το, κοριτσάκι μου, για βάλ το. Σπανοφόρι μου, μισό λεπτό. Φτιάξου, ντύσου. Μην με πεθάνεις πίσω, είσαι πολύ όμορφη. Μην το ξαναπείς αυτό το πράγμα. Τι συμβαίνει γιατί ποτέ πίσω. Δεν σου έχω πει τίποτα πίσω. Έχω, από τότε που έχεις γυρίσει δεν έχουμε μιλήσει καθόλου πίσω. Τώρα σου βάζω δύο για αυτό. Έλα. Τώρα. Τι της λες πίσω. Τίποτα δεν της λέω, δεν ξέρω που τα βγάζει το μυαλό της. Όχι, επειδή τώρα σου βάλα δύο. Εντάξει. Ωραία.